Αντάριασες! Καλώς ήρθες στην πρώτη αστρολογική εκπομπή για να δούμε τελικά αν προκόβουν οι καλές. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εβδομάδα 8 ως 14 Ιουνίου για το τι θα φέρει για τον κάθε εκπρόσωπο του ζωδιακού, οπότε μείνε συντονισμένος. Αρχικά όμως θέλω να πω ότι αυτή η εβδομάδα είναι πολύ σημαντική γιατί συμβαίνει ένα φαινόμενο το οποίο είναι τρόπον ασπάνιο, που είναι η συνάντηση της Αφροδίτης με το Δία, συμβαίνει μία φορά το χρόνο, αλλά η συνάντηση της Αφροδίτης, που είναι ο πλανήτης της αγάπης, της σύνδεσης, του χρήματος, της ευημερίας, με το Δία, που είναι ο πλανήτης της τύχης, της πίστης και της προστασίας, στο ζώδιο του Καρκίνου γίνεται μία φορά κάθε 12 χρόνια. Οπότε, τα ζώδια που θα ακούσετε παρακάτω, θέλω να είστε ανοιχτοί να λάβετε, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα, που ήδη διαρκούσε αυτή η όψη. Τώρα αυτή η όψη κορυφώνεται αυτή την εβδομάδα, ειδικά στο ξεκίνημά της. Μέχρι τα μισά όλοι μας έχουμε να λάβουμε ένα πολύ σημαντικό δώρο. Και επίσης αυτή η όψη Δία συνάντηση με Αφροδίτη στον Καρκίνο μας δείχνει ότι έχω να λάβω πολύ καλό κάρμα από τους προγονούς μου. Συνήθως γκρινιάζουμε πάρα πολύ για τις προηγούμενες γενιές ότι τα έκαναν όλα χάλια και εμείς δεν τα κάνουμε πολύ καλύτερα. Στην πραγματικότητα όμως, οι γενιές που προηγήθηκαν πριν από εμάς έχουν κάνει φυσικά και καλές πράξεις. Οπότε ο καθένας από εμάς μπορεί να λάβει κάποιο είδους λύτρωση, βοήθεια, καθοδήγηση ή προστασία από τους προγόνους τους. Ειδικά αν έχουμε ένα δικό μας αγαπημένο άτομο που έχει αφήσει το σώμα του, όπως λέμε στη μεταφυσική, γιαγιά, παππούς, νονός κλπ. Ακόμα και γενιές πίσω, τώρα θα πάρουμε εμείς ένα δώρο που εκείνοι έχτισαν στη δική τους ενσάρκωση. Επίσης, έχουμε μια πολύ σημαντική πλανητική αλλαγή. Η Αφροδίτη, αφού συναντήσει πρώτα το Δία, που είναι ο πλανήτης της τύχης, σχηματίζει ένα τελευταίο αγκάθι, που είναι το τετράγωνο με το χείρονα, για το οποίο θα μιλήσω, που δείχνει ότι θα πρέπει όλοι μας να αντιμετωπίσουμε μια πληγή για το κατά πόσο αξίζω να αγαπηθώ στην πραγματικότητα. Και από την Κυριακή στις 14 η Αφροδίτη αλλάζει ζώδιο και περνάει στον πολύ εντυπωσιακό Λέοντα. Θα ευνοήσει μια άλλη ομάδα ζωδίων, πάντως όλοι μας σίγουρα τώρα ξεκινάει επίσημα το καλοκαίρι. Γιατί η Αφροδίτη στο Λέοντα έχει ανάγκη να βγει, να χαρεί, να διασκεδάσει. Οπότε, ό,τι ζώδιο και να είσαι, σίγουρα θα ανέβει λίγο παραπάνω η διάθεσή σου, θα είναι λίγο πιο καλοκαιρινή και θα θες να διασκεδάσεις. Πάμε τώρα σιγά σιγά να δούμε για ένα-ένα τα ζώδια τι να περιμένει αυτή την εβδομάδα. Ο Κρυός. Η Δευτέρα μέχρι τα μισά της Τρίτης, η αλήθεια είναι ότι ακόμα προετοιμάζεις τα βήματά σου από την προηγούμενη εβδομάδα, έχεις αφήσει πράγματα σε εκκρεμότητα. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη, η σελήνη στο ζώδιό σου σε βοηθά να φέρεις τα πράγματα στο δικό σου γήπεδο και να είσαι νικητής. Τι θέλω να προσέξεις? Την Τρίτη ενδεχομένως ένα θέμα να μην το βλέπεις πολύ καθαρά, ενώ την Τετάρτη υπάρχουν κάποιες υποχρεώσεις που ενδεχομένως να σε ζορίσουν λιγάκι, αλλά είναι για καλό. Πέμπτη βράδυ και Παρασκευή ένα οικονομικό θέμα. Η αλήθεια είναι ότι είναι στο μυαλό σου και ο Άρης από τον Ταύρο, που είναι στον τομέα των οικονομικών σου εδώ και καιρό, σε έχει ζορίσει λιγάκι με τα έσοδα που περίμενες. Μπορεί να χρειαστεί να κάνεις κάποια έξοδα που είναι μεγαλύτερα από αυτά που για την ώρα η τσέπη σου αντέχει. Όμως είναι έξοδα για καλό. Και το Σαββατοκύριακο είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ επικοινωνιακό. Αν το πρόγραμμά σου βγαίνει, πήγαινε μια ωραία βόλτα, μια ωραία εκδρομή. Στα αισθηματικά, σίγουρα από την Κυριακή και μετά ανήκεις στους πραγματικά πολύ κερδισμένους. Αν ανήκεις στα κρυάρια που έχεις ταλαιπωρηθεί πολύ με το παρελθόν, αυτή η εβδομάδα είναι λυτρωτική γιατί θα πάρεις τις απαντήσεις που θες για το αν τελικά αξίζει να κλείσεις ένα κύκλο οριστικά από το παρελθόν ή όχι. Μάλλον προς το ναι, θα το κλείσεις. Ταύρος. Δευτέρα μπορείς να δεις φίλους και μια συμβουλή που θα πάρεις από ένα φιλικό σου πρόσωπο μπορεί να αποδειχθεί σωτήρια. Τρίτη, Τετάρτη, μέχρι και το ξεκίνημα της Πέμπτης, η αλήθεια είναι ότι πιο πολύ ασχολείσαι με υποχρεώσεις των άλλων, να καλύψεις τα κενά των άλλων, να δράσεις πυροσβεστικά. Πρόσεξε να μην φορτωθείς ευθύνες που δεν είναι δικές σου. Ενώ Πέμπτη βράδυ, Παρασκευή και το πρωί του Σαββάτου, η σελήνη στο δικό σου ζώδιο δείχνει ότι θέλεις να είσαι ο πρωταγωνιστής. Πρόσεχε κάποιες βιαστικές κινήσεις λόγω του Άρη. Ειδικά αν έχεις γεννηθεί μέσα στο Μάιο, που σε αγγίζει λίγο περισσότερο αυτή τη στιγμή ο Άρης, πρόσεχε κρυολογήματα, μικροατυχήματα, χάζοζημιές ή εντάσεις. Μην τρέξεις με το αυτοκίνητο.
Το Σαββατοκύριακο είναι μια εξαιρετική συνθήκη για να απολαύσεις όσα ήδη έχεις κατακτήσει, ανήκεις στους κερδισμένους αυτής της εβδομάδας στα αισθηματικά, ειδικά αν είσαι Ταύρος του τρίτου δεκαημέρου, ενώ η Αφροδίτη που θα περάσει στον Λέοντα για σένα δείχνει ότι ασχολείσαι λίγο περισσότερο με το να φροντίσεις το σπίτι και το οικείο περιβάλλον και αν συγκατοικείς με το τέρι σου, περνάτε σε μια πολύ όμορφη και τρυφερή φάση. Δίδυμε, ωραία η εβδομάδα αυτή για εσένα. Στην πραγματικότητα, ήδη όσα έχεις δουλέψει το προηγούμενο διάστημα, τα βλέπεις να προχωρούν σταδιακά και αποκομίζεις ένα κέρδος. Αυτό το κέρδος μπορεί να είναι υλικό, δηλαδή παίρνεις χρήματα, αμείβεσαι, παίρνεις κάποιο bonus, ή μπορεί να είναι κάποια ηθική ανταμοιβή για κάτι για το οποίο είχες κοπιάσει. Η αλήθεια είναι ότι η Δευτέρα έχει πολλές υποχρεώσεις και κάπως θα πρέπει να παίξει με τους κανόνες των άλλων. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη είναι ωραίο διάστημα, μπορείς να κάνεις τα βήματά σου αρκεί να βεβαιωθείς ότι οι στόχοι σου είναι δικοί σου και όχι φορεμένοι σαν ρούχο δανεικό από άλλους. Από την Πέμπτη το βράδυ, Παρασκευή και Σάββατο πρωί, η αλήθεια είναι ότι έχεις ανάγκη να ξεκουραστείς, έχεις λίγο ανάγκη να μαζέψεις την ενέργειά σου, γιατί το Σαββατοκύριακο η σελήνη στο ζώδιό σου δείχνει ότι θες να βγεις, να χαρείς, να διασκεδάσεις και ο προβολέας να δείχνει εσένα στο επίκεντρο. Επίσης, από την Κυριακή που η Αφροδίτη περνάει στο Λιοντάρι, φυσικά και ευνοεί πάρα πολύ ωραία και γνωριμίες και φλερτ για τους ελεύθερους διδύμους, που είναι ένα από τα καλύτερα ζώδια και θα το λέω και θα τους υπερασπίζομαι παρότι δεν είμαι δίδυμος, ενώ για τους ήδη δεσμευμένους μπορεί να κανονίσουν διακοπές, ταξιδάκια και αυτό θα τους φέρει ακόμη πιο κοντά. Καρκίνος. Πραγματικά, αν είσαι καρκίνος και ακόμα περισσότερο, αν είσαι καρκίνος του Ιουλίου, η όψη που συμβαίνει τώρα, Αφροδίτη συνάντηση με Δία, είναι μαγική. Έχει έρθει για να σου λύσει ένα πρόβλημα, να σε λυτρώσει από μια κατάσταση που δεν προχωράει και αν είναι στο μάθημά σου να περάσει μια δυσκολία, πίστεψέ με θα γίνει το μικρότερο κακό ή η λιγότερη ζημιά. Ανήκει σε εκείνους που, όπως είπα στην αρχή της εκπομπής, έχεις να υποφεληθείς από καλό που είχαν κάνει κάποιες γενιές πριν από εσένα και θα το δεις τώρα να γίνεται. Ευνοείται οτιδήποτε σχετίζεται με ακίνητη περιουσία, πράγματα που είχαν κολλήσει, που είχαν μείνει σταματημένα, τώρα θα ρολάρουν. Σίγουρα η τύχη με το Δία στο ζώδιό σου μέχρι και το τέλος Ιουνίου είναι με το μέρος σου, οπότε αν κάτι δεν βγαίνει, ο Δίας στην πραγματικότητα σε προστατεύει. Επίσης, είναι μια πολύ ωραία εβδομάδα από την Κυριακή και μετά που η Αφροδίτη θα περάσει στον Λέοντα για τα οικονομικά σου, αν είχες κάποια έξοδο. Τι θέλω να προσέξεις. Από την Τρίτη ως την Πέμπτη είναι πολλές υποχρεώσεις και ενδεχομένως κάπως να πνίγεσαι σε μια κουταλιά νερό, ειδικά την Τρίτη που η σελήνη συναντά τον Ποσειδώνα που δείχνει κάποιες αυταπάτες ή εξαπατήσεις. Από τις καλύτερες μέρες είναι η Παρασκευή, γιατί έχεις όρεξη, ζωντάνια και θες να πας τη ζωή σου παρακάτω. Το Σαββατοκύριακο είναι εξαιρετικό για να ξεκουραστείς, μην το φορτώσεις με πολλές υποχρεώσεις, γιατί στα μισά μάλλον θα σου βγει γλώσσα από το τρέξιμο. Αγαπητό μου Λιοντάρι, είμαστε μια ανάσα πριν από τα γενέθλιά σου. Περιμένεις το Δία που είναι ο Άγιος Βασίλης του Ζωδιακού, που θα κάνω ειδική εκπομπή για την είσοδο του Δία στο Λιοντάρι, για να ακούσεις ακριβώς αν τελικά προκόβουν οι καλές λιονταρίνες και οι καλοί λέοντες. Για την ώρα όμως, αυτή την εβδομάδα, μπορείς να τακτοποιήσεις οικονομικά θέματα τη Δευτέρα, ενώ Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη η σελήνη σε μια πολύ φιλική σου θέση δείχνει ότι οι υποθέσεις σου προχωρούν. Θα πρέπει όμως και εσύ να είσαι συνεπής με όσα έχεις αναλάβει να κάνεις. Η συνάντηση Αφροδίτης Δία για σένα λειτουργεί λυτρωτικά, αφαιρώντας βαρύδι από τη ζωή σου που δεν χρειάζεσαι. Μπορεί αυτό το βαρύδιο να ήταν και δικές σου πεποιθήσεις, το τι πίστευες για εσένα. Γιατί ο Χείρονας από τον κρυό για λίγο ακόμα είναι μια φιλική θέση για σένα και δείχνει ότι θεραπεύω τον εαυτό μου. Που αυτό είναι και ένας σκοπός που όλοι πρέπει να πετύχουμε. Επίσης, η αλήθεια είναι ότι η Παρασκευή σε ζορίζει λιγάκι γιατί πρόσωπα κύρους περιμένουν πολλά από εσένα ή γενικά άτομα κρέμονται από σένα για να λύσει τα προβλήματά τους, ενώ το Σαββατοκύριακο είναι ιδανικό για να δεις φίλους. Φυσικά, από την Κυριακή και μετά που υποδέχεσαι την Αφροδίτη στο ζώδιό σου, ομορφαίνεις, ακτινοβολείς, λάμπεις και ετοιμάσου για ένα πολύ ωραίο glow up που θα τραβήξει τα βλέμματα. Παρθένος. Δευτέρα είναι η καλύτερη συνθήκη για να προσεγγίσεις το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει ήδη από το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, δηλαδή 6 και 7 Ιουνίου. Η σελήνη ήταν ήδη σε μια ωραία θέση για εσένα για να σε φέρει πιο κοντά στο πρόσωπο που σε ενδιαφέρει και μάλιστα η συνάντηση Αφροδίτης Δία δείχνει ότι για σένα
στόχοι σου θα πραγματοποιηθούν, φίλοι είναι κοντά σου και μέσα από ομαδικές προσπάθειες πετυχαίνεις πολύ περισσότερα σε σχέση με την ατομική πρωτοβουλία. Η αλήθεια είναι ότι Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη έχεις κάποια ερωτηματικά ως προς οικονομικά ζητήματα προς τα που να κινηθείς, αλλά και αν είσαι σε μια περίεργη κατάσταση στα αισθηματικά, αυτές οι μέρες έρχονται να σου δείξουν αν πρέπει να φύγεις από μια κατάσταση ή όχι. Η Παρασκευή είναι πολύ ωραία συνθήκη, ενώ το Σαββατοκύριακο έχεις πολλές κοινωνικές υποχρεώσεις που, ενώ είναι ευχάριστες, μπορεί να είναι και λίγο κουραστικές. Η είσοδος της Αφροδίτης από την Κυριακή στο λιοντάρι για σένα δείχνει πως έχεις ανάγκη να πάρεις λίγο την ενέργεια σου πίσω, να ξεκουραστείς. Θα πρέπει να προσέχουν οι Παρθένοι που είναι λίγο άτακτοι και κάνουν μυστικές επαφές, διότι αυτό το διάστημα ευνοούνται οι αμαρτίες και λοιπά. Οπότε, πονηροί Παρθένοι, καθίστε φρόνημα. Αγαπημένα μου ζυγέ, η Δευτέρα φέρνει κάποιες υποχρεώσεις της καθημερινότητας, οπότε μπορεί να μοιάζει λίγο με αγκαρία, αλλά σίγουρα τα καταφέρνεις. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη είναι μέρες που ασχολείσαι κυρίως με μία συνεργασία ή με μία σχέση. Την Τρίτη ενδεχομένως μάλιστα να μην βλέπεις και πάρα πολύ καθαρά, οπότε μην βιαστείς να πάρεις αποφάσεις. Πέμπτη και Παρασκευή, μια οφειλή, ένα οικονομικό θέμα ενδεχομένως να έχει κάποια ερωτηματικά, αλλά η συνάντηση της Αφροδίτης με το Δία στον τομέα της καριέρας δείχνει ότι μπορείς να πετύχεις πάρα πολλά σε ένα θέμα επαγγελματικό. Αν θες να στείλεις ένα βιογραφικό, αν θέλεις να ζητήσεις μια αύξηση, αν θέλεις γενικά να στοχεύσεις την πρόοδό σου στο επαγγελματικό κομμάτι, Αφροδίτη και Δίας μαζί, γιατί μην ξεχνάς, είσαι παιδί της Αφροδίτης, οπότε αυτή η όψη σε επηρεάζει. Μπορείς να δεις τα πράγματα λοιπόν να προχωρούν με τον καλύτερο τρόπο. Το Σαββατοκύριακο είναι εξαιρετικό για να μιλήσεις με άτομα που βρίσκονται μακριά, για να κανονίσεις εσύ μακρινά ταξίδια, διακοπές, βόλτες και γενικά σε ανανεώνει. Η είσοδος της Αφροδίτης στο Λέοντα δείχνει ότι από την Κυριακή και μετά, χάρη στους φίλους και στις παρέες, ανεβαίνουν πολύ οι μετοχές σου στον έρωτα. Αγαπημένε Σκορπιέ, μην χάσεις ούτε μία μέρα, μην αφήσεις ούτε μέρα ανεκμετάλλευτη. Ειδικά στο ξεκίνημα της εβδομάδας, η Σελήνη σε μία πολύ ωραία και πολύ φιλική σου θέση δείχνει ότι ένα δημιουργικό πλάνο προχωρά, ένα project, ένα εγχείρημα δείχνει να ευωδώνεται. Αφροδίτη μαζί με το Δία σε μία πολύ ωραία θέση, ούτε πληρωμένο να το είχες. Ό,τι δεν προχωρήσει αυτή την εβδομάδα είναι για καλό δικό σου μόνο. Το σίγουρο είναι ότι η τύχη είναι με το μέρος σου, ειδικά αν σχετίζεται με επαφές στο εξωτερικό, επαφές με ανθρώπους που βρίσκονται μακριά, νομικές υποθέσεις, διαδικαστικές υποθέσεις, ανοίγματα, οτιδήποτε έχει να κάνει με το παίρνω το σπόρο που μου δίνει το σύμπαν και το φυτεύω, τότε σίγουρα πηγαίνει πολύ καλά. Ακόμα κι αν Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη έχεις πολλές υποχρεώσεις, τις οποίες πρέπει να τρέξεις λιγάκι για να τις τακτοποιήσεις, και την Παρασκευή, με το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, ενδεχομένως εκείνο να έχει πολλές απαιτήσεις από εσένα και να υπάρχει μία τριβή. Μπορείς να διαλέξεις το διάλογο και την ειρήνη, ακόμα κι αν είσαι παιδί του Άρη, του Θεού του Πολέμου. Από την Κυριακή, που η Αφροδίτη περνάει στο λιοντάρι, για σένα είναι μια πολύ ωραία συνθήκη. Αν θέλεις να προωθήσεις τα επαγγελματικά σου, τη δουλειά σου και γενικότερα τις φιλοδοξίες σου, ενώ η αλήθεια είναι ότι για τα αισθηματικά αφήνεις λίγο τα ζητήματα της καρδιάς στην άκρη. Τοξότης. Μπορείς στο ξεκίνημα της εβδομάδας να ασχολείσαι κυρίως με το σπίτι και την οικογένεια, όμως Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη η Σελήνη σε μια πολύ ωραία θέση για σένα δείχνει ότι ευνοούνται και τα αισθηματικά σου, αλλά αν είσαι γονιός επίσης είναι μια ωραία ευκαιρία να έρθεις κοντά με τα παιδιά σου. Πρόσεχε λιγάκι, γιατί την Τρίτη και την Τετάρτη ένα θέμα ενός αγαπημένου σου ατόμου μπορεί να απασχολήσει έμεσα και εσένα. Η αλήθεια είναι ότι Πέμπτη και Παρασκευή έχεις αρκετές υποχρεώσεις που μπορεί και να σε κουράσουν. Πρόσεξε κάποιες μικρές αδιαθεσίες με την υγεία λόγω κούρασης, ενώ το Σαββατοκύριακο είναι εξαιρετικό για να πάρεις τα βέλη σου και να κυνηγήσεις το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Από την Κυριακή, μάλιστα, που η Αφροδίτη περνάει σε μια πολύ ωραία θέση για τα αισθηματικά σου, κανένας τοξότης δεν θα μείνει μόνος. Αν φυσικά το θέλει και είναι διαθέσιμος. Γιατί φυσικά στα αισθηματικά, στην πραγματικότητα, αν δεν είμαστε διαθέσιμοι, έλκουμε ένα άτομο που επίσης δεν είναι διαθέσιμο. Αγαπητέ εγώ και ρε, η συνάντηση αυτή που προείπα στην αρχή της εκπομπής, Αφροδίτης Δία, είναι πολύ τυχερή και αβανταδόρικη για σένα. Δείχνει μια πολύ ωραία συνεργασία, οπότε να είσαι ανοιχτός, ειδικά αν έχεις γεννηθεί τον Ιανουάριο, ενώ αν είσαι διαθέσιμος και ανοιχτός στην αγάπη και στη συντροφικότητα, αυτές είναι πάρα πολύ ωραίες μέρες. Πρόσεχε, γιατί
θα βγουν κάποιες ανασφάλειές σου στην επιφάνεια περίπου τις μέρες 12, 13, 14 Ιουνίου, που σημαίνει Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Εκεί θα πρέπει να ελέγξεις τον εαυτό σου και να πεις: δεν είμαι πια ο παλιός εαυτός, είμαι το τωρινό εγώ. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη ασχολείσαι πολύ με το σπίτι και την οικογένεια. Οι οικοί σου έχουν πολλές απαιτήσεις από σένα ή κάτι χρειάζονται από εσένα. Όμως, η Παρασκευή, το Σάββατο και η Κυριακή, αν εξαιρέσεις αυτές τις μικρές ανασφάλειες, σε αποζημιώνει. Επίσης, η είσοδος της Αφροδίτης από την Κυριακή στο Λιοντάρι για σένα δείχνει περισσότερα έσοδα. Αγαπημένη μου υδροχόε, αυτή η εβδομάδα για σένα ευνοεί πάρα πολύ τα θέματα της εργασίας αλλά και της υγείας, καθώς ο Άρης από θέση κόντρα μπορεί να έχει φέρει και σε σένα κάποια ζορίσματα σε θέματα υγείας, κρυολογήματα, μικροατυχήματα κλπ. Επίσης, τα επαγγελματικά μπορούν να προχωρήσουν. Αν αναζητάς εργασία, στείλε βιογραφικό. Αν θες να μιλήσεις ή να προωθήσεις τα επαγγελματικά σου, η ώρα είναι τώρα. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη είσαι πολύ επικοινωνιακός και μπορείς μιλώντας να πείσεις και τον πιο δύσπιστο. Ενώ και το Σαββατοκύριακο που η Σελήνη είναι σε μια πολύ ωραία θέση για σένα, αλλά και την Κυριακή συγκεκριμένα που η Αφροδίτη θα περάσει στον τομέα των σχέσεων και των συνεργασιών, τότε σίγουρα οι μετοχές στον έρωτα θα ανέβουν και έχεις πολύ περισσότερες ευκαιρίες. Είτε είσαι ελεύθερος υδροχόος, είτε είσαι ήδη σε μια σχέση που μπορεί να έχει ταλαιπωρηθεί και λίγο το προηγούμενο διάστημα. Και κλείνω με τους Ιχθύς. Η Δευτέρα μας βρίσκει με τη Σελήνη στο ζώδιό σου, που σημαίνει ότι συνεχίζει να ασχολείσαι με τα πολύ προσωπικά σου θέματα. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη ασχολείσαι με το να εξασφαλίσεις το βιοποριστικό σου, να τακτοποιήσεις οικονομικά θέματα, πρόσεχε αγορές ή κινήσεις που θες να κάνεις την Τρίτη, γιατί υπάρχει ένα θολό τοπίο και μπορεί οι επιλογές ή αγορές που θα κάνεις να μην είναι τελικά τόσο επικερδείς όσο περίμενες. Από τις καλύτερες μέρες της εβδομάδας είναι Πέμπτη βράδυ, Παρασκευή και Σάββατο πρωί, που η Σελήνη είναι σε μια πολύ ωραία, πολύ επικοινωνιακή θέση. Αν θες να κλείσεις διακοπές, ταξίδια, είναι μια πολύ ωραία συνθήκη για να το κάνεις. Και το Σαββατοκύριακο έχεις ανάγκη να μαζέψεις λίγο την ενέργειά σου και να αφοσιωθείς σε όσα ήδη αγαπάς και σε κάνουν να νιώθεις ασφαλής. Η είσοδος της Αφροδίτης από την Κυριακή στο Λέοντα ευνοεί περισσότερο τα επαγγελματικά, όμως η μαγική σύνοδος Αφροδίτης Δία δείχνει για σένα ότι ένα εγχείρημα προχωράει. Πολλοί Ιχθύς που θέλουν να γίνουν γονείς και να αποκτήσουν έναν απόγονο είναι ένα πολύ γόνιμο διάστημα και επίσης στα ερωτικά να είσαι ανοιχτός, να λάβεις. Γενικά η τύχη είναι με το μέρος σου. Ξέρω ότι έχεις ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, ειδικά από τον Μάρτιο του 2023 μέχρι την Άνοιξη του 2026 φέτος, είχες πάρα πολλά μαθήματα μαζεμένα. Τώρα έχει έρθει η ώρα λοιπόν να αλλάξεις, καθώς ο ουρανός πλανήτης της αλλαγής απαιτεί από εσένα να είσαι μια διαφορετική εκδοχή του εαυτού σου που ταιριάζει στο σήμερα. Αυτή η εβδομάδα έχει δώρα για όλους. Δεν σημαίνει ότι δεν θα έχουμε προκλήσεις και όλα τα προβλήματά μας θα λυθούν μαγικά. Γιατί αυτό δεν είναι αληθινή αστρολογία. Στην πραγματικότητα, αληθινή αστρολογία είναι να ξέρω τις μέρες που έχει λιακάδα για να τις αξιοποιήσω με τον καλύτερο τρόπο. Γιατί είμαι ο Ανδρέας Αντάρης, είμαι επαγγελματίας αστρολόγος και εμείς εδώ κάνουμε αληθινή αστρολογία. Γιατί τελικά προκόβουν οι καλές. Γεια χαρά.